6-7. Όχι. Μάρθα, ρίχνει να ετοιμάζεις. Δεν έχω πολλά να κάνω. Έχεις φεντάλια. Όχι, γιατί μου τη χαλάσατε στο πανηγύρι. Τα πράγματα είχα τίποτα εδώ μέσα. Όχι, μόνο ένα χαρτάκι. Τι χαρτάκι. Αυτό. Έλα, αυτό μου το έχει φτιάξει ο Φώτη. Αυτό δεν στο έβγαλα. Αυτό το βήκα. Για να το πάρω και αυτό είναι κόκκινο. Βασικά φέρτες εδώ για να μιλάμε μαζί. Μαλάκα. Ποια έχει καλύτερο μπράτσο, άντε πάλι. Θα πει το κοινό. Τι κάνουμε ρε μπράκες. Μου στέλνει πρώην μου. Next please. Θα σου άνοιγα air condition, αλλά θέλω να έχω κλειστεί την πόρτα. Πάρε αυτό εδώ το ροζ μου. Το πορτό. Ναι, έχει πόσα πράγματα το πορτό. Δεν πειράζει. Θα ταιριάζει με το outfit. Τι λέει το μεταξύ. Γραφής. Είναι παλιά ρε, τα από εμένα. Καρακίτσα Ευαγγελία. Κολ. Μαλάκα, έλα ρε μαλάκα, εσύ είσαι Την πρόσκη. Όχι ρε, στο πήγε να μην φαίνεται απλά. Αλλά μην κοιτάτε εκεί. Ήδη κανείς ακόμα. Αυτός που κοίταγε εκεί το συμπαθούμε. Ονόματα. Αγάπη. Μάρθα. Τι λένε. Δεν λένε. Γιατί έχουμε 93 άτομα. Ρεζίλ. Κάτσε λίγο. Και 6-7. Μπορούμε κάπως να κρύψουμε την δίσκο μπάλα. Παιδιά, έχω μια τέλεια κούκλα εκεί πίσω, η οποία είναι σαν σατανιασμένη. Τα αγόρια μου λένε να την πετάξω αυτήν εδώ. Έχουμε τον Δημήτρη, τη δίσκο μπάλα. Μια μπαρμπική. Αυτή την είδα κι εγώ. Έχω δύο. Ναι, είναι λαλαλούψη. Ναι, αυτή τις έχω κι εγώ. Έχω δύο. Μου την είχε πάρει η νονά μου όταν ήμουν μικρή. Τι άρωμα έχεις να φορέσεις. Τι άρωμα έχω να φορέσει. Αυτό εδώ. Giorgio Armani. Αυτήν εδώ παίρνει κολόνια. Γι' αυτό προσπαθώ να σου πούμε. Κάτσε εδώ λίγο το τέτοιο, γιατί δεν το βλέπω και στο σκοτάδι. Θα το κάνω πάλι εγώ αυτό. Κόβω, γιατί 68 άτομα δεν χρειάζεται να βλέπουν το δωμάτιό μου. Καλά, ένα μέρος του δωμάτιου μου. Κάτσε λίγο, θέλω να δείξω την κούκλα. Μα δεν καταλαβαίνω γιατί ο Φώτης θέλει να την πετάξει. Έχω κι εγώ μια τέτοια. Παιδιά, κοίταξε πόσο καλή είναι. Κουνιέται και το κορμί της. Έχω 6-7. Αυτή την κούκλα μπρος, το ορκίζομαι. Είχαμε αυτό εδώ το χαρτί δίπλα από πίσω της. Και απλά μία μέρα βλέπω αυτό το χαρτί από μπροστά. Και όχι, ήταν εδώ ρε πίσω της, δεν μπορεί να πέσει. Και δεν το κουνάει κανένα, δεν ξέρω. Όλα σε μένα γίνονται. Εμένα αυτό μου αρέσει. Γαμώ το σπίτι σου. Τι είπε ο Αλέξανδρος ρε μαράκι. Εσύ είσαι. Ναι, εγώ είμαι, δεν φαίνομαι. Αχ, έχει και αυτή η lip liner. Εγώ μιλημένα για αυτό. Τώρα είναι. Δεν μου λέει καμία οτζία. Το ξέρα. Μου τη πάνε πορνόκεροι. Μάρθα, έχεις και κοιλιακούς. Παιδιά, τι έχετε πάρει. Λοιπόν, περίμενα αυτό είναι στο πρώτο.